Γι' αυτό λοιπόν θα μιλήσω και εγώ για το τόξο. Το τόξο στις αρχαίες εποχές χρησιμοποιήθηκε πρωταρχικά για το κυνήγι, για την αναζήτηση της τροφής και την επιβίωση των ανθρώπων. Αργότερα χρησιμοποιήθηκε για τον πόλεμο, για να μπορέσουν οι πολιτισμοί να επιβιώσουν, για να κατακτήσουν τη γη, για να υπερασπιστούν τις πατρίδες τους, τα χώματά τους. Στη σήμερα ημέρα, εκτός από κυνήγι που μπορούμε να πούμε ότι κάποιοι λέει το χρησιμοποιούν ακόμα, όπως είναι στην ενδοχώρα της Αφρικής, όπως είναι η ηθαγενής της Νότιας Αμερικής, χρησιμοποιείται και ως εσωτερικό κομμάτι. Κυρίως το ξεκίνησαν οι Ιάπωνες, οι λεγόμενοι το χρησιμοποίησαν οι Ιάπωνες στο λεγόμενο τόξο, στο λεγόμενο δρόμο του τόξου. Τρία είναι τα κύρια σημεία που χρησιμοποιούνται. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αναπνοή. Ο κόσμος σήμερα δεν έχει μάθει να αναπνέει. Ένα παιδί όταν γεννιέται, αναπνέει από το στομάχι. Αυτό που λέμε διαφραγματική αναπνοή. Δουλεύουν δηλαδή οι μύες του στομαχιού. Αντίθετα, το δυτικό πρότυπο χρησιμοποιεί τους μυς του στήθους. Έχουμε δηλαδή επίπεδο στομάχι και έξω το στήθος. Η σωστή αναπνοή μας βοηθάει στην καλύτερη συγκέντρωση, στο να μπορεί δηλαδή να δουλεύει ο εγκέφαλος καλύτερα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το ποδήλατο. Στην πρώτη εδώ διαφάνεια βλέπουμε στους αρχαίους χρόνους, στα σπήλαια της Αλταμύρα και του Λασκό, όπου οι πρώτοι άνθρωποι χρησιμοποίησαν το τόξο για την αναζήτηση της τροφής. Σκοτώναν τα ζώα για να τραφούν. Τα επόμενα χρόνια χρησιμοποιήθηκαν για τον πόλεμο, για να υπερασπίζονται τις γης. Λαοί όπως ήταν οι Ασσύριοι, οι Πέρσες, οι αρχαίοι Έλληνες, όχι τόσο το τόξο, όσο ήταν το σπαθί και το ακόρντιο, για να καταλήξουμε και στους Κρήτες, γνωστός λαός για την υπεράσπιση μέσω του τόξου. Εδώ πρόκειται για έναν λαό της εσωτερικής Αφρικής, που ακόμα και σήμερα τρέφονται χρησιμοποιώντας το τόξο για να κυνηγάνε ζώα. Η τοξοβολία ως Ολυμπιακό άθλημα έχει ενταχθεί το 1972. Τα τόξα βέβαια καμία σχέση έχουν με τα παραδοσιακά τόξα. Έχουν πάνω εξαρτήματα, έχουν αντίπαρα, έχουν σκόπευτρα. Καμία σχέση δηλαδή με τη χρήση του βασικού ενστίκτου του ανθρώπου. Παραδοσιακή τοξοβολία χρησιμοποιεί τόξα από φυσικά υλικά. Χρησιμοποιούν οστά ζώων, χρησιμοποιούν εταίροντες, ξύλα, για να μπορούν να χρησιμοποιούν τα παραδοσιακά τόξα. Το τόξο χρησιμοποιείται χρησιμοποιώντας το DNA. Η πρώτη φορά που ακούμπησα εγώ ένα τόξο ήταν λες και το ακούμπούσα για χρόνια, γιατί ήξερα βαθιά στη μνήμη μου ότι αυτό το είχα ακουμπήσει κάποτε παλιότερα. Ήξερα δηλαδή να το χρησιμοποιήσω. Η Ιαπωνία χρησιμοποιεί το λεγόμενο Ζεν, το οποίο έχει προέρχεται από την Ινδία. Γνωστοί άνθρωποι οι οποίοι έγραψαν για το Ζεν στη τοξοβολία. Πολύ γνωστός Γερμανός φιλόσοφος, ο Eugene Hergel, έγραψε το Ζεν στη τοξοβολία. Ένας Αμερικάνος, ο Kenneth Kushner, το ένα βέλος μια ζωή. Και ο Ιάπωνας, ο Jackson Morishao, το Zen Judo. Judo είναι ο δρόμος του τόξου, η χρησιμοποίηση δηλαδή του τόξου ως στροφή προς την εσωτερικότητα. Εδώ βλέπουμε και την αναπνοή, που είναι απαραίτητα σε όλες τις στιγμές της ζωής, στις πολεμικές τέχνες. Στην Ιαπωνία χρησιμοποιείται η λέξη το χάρα για να περιγράψει σωματικά το σημείο κάτω από την κοιλιά, το ταντέμ, στην εσωτερικότητα, που είναι το σημείο κάτω του ομφαλού. Η στάση του σώματος είναι επίσης το πιο σημαντικό. Το ένα είναι αλληλένδετο με το άλλο. Εκτός από την αναπνοή, σημαντική είναι και η στάση. Όταν έχουμε μια στέρεη στάση, κανένας δεν μπορεί να μας αντιρροπήσει. Η ισορροπία όμως δεν είναι μόνο ένα σωματικό πράγμα. Θέλουμε να πούμε ότι σωματικά δεν είναι κάποιος ισορροπημένος, αλλά και ψυχολογικά. Ένας άνθρωπος ο οποίος αντιμετωπίζει όλες τις αντιξιότητες
Ένα βέλος μια ζωή είναι ρητού του κιούντο. Κάποιος που πεθαίνει, ένα βέλος και εκπνοή. Μπορούμε να πούμε ότι είναι και κάποιος που πεθαίνει από ένα βέλος. Ο τοξότης στο πόλεμο συνοψίζει τη ζωή του σε ένα βέλος. Πρέπει να σκοτώσει πριν να σκοτωθεί ο ίδιος. Κάθε στιγμή είναι μοναδική και κάθε βέλος που τοξεύεται είναι αμετάκλητο, γιατί ο χρόνος δεν γυρνάει πίσω. Ο τοξότης πρέπει να είναι συγκεντρωμένος σε κάθε του βολή σαν να είναι η τελευταία του. Αυτά τα λόγια όμως δεν είναι μόνο για την τοξοβολία. Αυτά τα λόγια πρέπει να τα βάζουμε στην καθημερινότητά μας. Ό,τι και να κάνουμε πρέπει να είμαστε εντελώς αφοσιωμένοι σε αυτά. Δεν πρέπει και ταυτόχρονα που κάνουμε μια δουλειά να σκεφτόμαστε άσχετα πράγματα τα οποία να μας οδηγούν μακριά από το στόχο μας, από αυτό που θέλουμε να πραγματοποιήσουμε. Είναι αυτό το οποίο οι Ιάπωνες αποκαλούν μουσίν. Η απόλυτη συγκέντρωση σε αυτό που κάνουμε, σε μια δραστηριότητα. Ωστόσο, η απόλυτη συγκέντρωση δεν σημαίνει ότι θα μας απορροφήσει και από το περιβάλλον μας. Θα πρέπει να σκεφτόμαστε εκεί που θέλουμε να πάμε και να πάμε εκεί που θέλουμε. Όταν κάνουμε προπονήσεις τοξοβολίας, το κάθε άτομο ξεχωριστά είναι συγκεντρωμένο στο στόχο του. Ωστόσο, με τις άκρες των ματιών του, παρακολουθεί τους συνασκούμενους του, να ξέρει σε τι φάση βρίσκονται. Με το αυτί του και τις άλλες αισθήσεις του, παρακολουθεί το κάθε σημάδι που του έρχεται για να ξέρει τι να κάνει. Ακολουθεί τη σφυρίχτρα του αρχηγού. Ακούει οποιοδήποτε εντολή πρέπει να ακολουθήσει. Όλοι είμαστε άνθρωποι. Όλοι έχουμε έναν εσωτερικό άνθρωπο μέσα που κάνουμε διάλογο μαζί του. Υπάρχουν σκέψεις που μας ακολουθούν πάντα. Προβλήματα οικονομικά, προβλήματα της οικογενειακής ζωής. Προβλήματα τα οποία μας αποσπάνε πάντα από το στόχο μας και δεν μας επιτρέπουν να αφοσιωθούμε ολοκληρωτικά σε αυτό που κάνουμε. Είναι οι λεγόμενες ψευδαισθήσεις. Στην τοξοβολία ταυτόχρονα ο άνθρωπος σκέφτεται. Δεν μπορώ να πετύχω το στόχο μου. Είναι δύσκολο. Η πρώτη βολή που έκανα δυστυχώς με έβγαλε από εκεί που ήθελα να πάω. Αντίθετα, αν τα πήγα εξαιρετικά, μπορεί να γίνω αλαζόνας. Τα πήγα καλύτερα από το συνασκούμενό μου. Όλα αυτά είναι που μας βγάζουν από το εσωτερικό μας μονοπάτι. Το αληθινό νόημα της τοξοβολίας δεν είναι απλά να πετυχαίνουμε το στόχο. Είναι η αναγνώριση του ίδιου του ανθρώπου, του ίδιου μας του εαυτού. Να ξέρουμε δηλαδή ότι ο στόχος δεν είναι απλά το χάρτινο αντικείμενο που έχουμε απέναντί μας. Βλέπουμε τον εαυτό μας, βλέπουμε τα ελαττώματά μας. Αλλά για να μπορέσουμε να το ξεύσουμε σε αυτά, πρέπει πρώτα να τα αναγνωρίσουμε και ως ελαττώματα. Μαθαίνουμε δηλαδή να αντιμετωπίζουμε και τους εξωτερικούς μας εχθρούς, αλλά και τους εσωτερικούς, τους δικούς μας δαίμονες, που θα μπορούσαμε να πούμε. Είναι αυτό που στην ψυχολογία ονομάζεται ως εγώ. Είναι το εγώ το οποίο έχει καταδείξει την ανθρωπότητα σε αυτό που ήταν. Αυτό θέλουμε να πούμε όσον αφορά στην τοξοβολία. Τα ωφέλη της δεν είναι μόνο σωματικά, δεν είναι μόνο ουσιαστικά. Οποιοςδήποτε μπορεί να κάνει μια τοξοβολία, από ένα μικρό παιδί έως ένα μεγάλο. Μπορεί να έχει προβλήματα κινητικά, μπορεί να έχει ψυχολογικά. Η ψυχολογία όμως, οι τοξοβολίες είναι αυτή που τον βοηθάει να καταφέρει το στόχο του, να πάει εκεί που θέλει. Σας ευχαριστώ. I, for one, never heard actually the account on archery as eloquent and as witty and as wide range, if you like the one which was just opened now by Ms. Meramveliotaki. Mrs. Meramveliotaki is an archery athlete, as you perhaps know, certainly have all understood, and one of the most distinguished in our country. She gave us an account of the overall history of archery, a sort of track record, if you like, of archery, such starting from very ancient times, saying that, first of all, it all has to do, being quite confident archery has to do with the way you breathe. And in the very early stages, babies and toddlers mobilize the muscles, the muscle area of the abdomen, were breathing as opposed to the muscular area of the upper part, or the pectoral, if you like, area, which is utilized during the infantile stages. And that, she tried to make clear, that has a lot to do with the way we do fire the arch, the arrows to the target. She went all the way back to something like 2,500 to 3,000 years BC, such cultures as the Assyrians and the Babylonians, the Persians, who really had a tremendous
record in archery. And at that point, being just a doctor of history, let me just add that it was encouraged by all people at that time, particularly by the regimes the armies belonged to fight for long distance, as opposed to the short distance fighting, which was favored by Greeks and Romans. So having actually been taught like that, educated like that, they were very competent. Persians, Egyptians, Babylonians, in archery. Then the whole thing was taken up, if you like, by Far East cultures like Japanese and Mongolians. Mongolians are very good in mounted archery, and they have a lot of honors to their credit, just like Japanese also, who at the time of some dynasties who are I can't remember names right now, I'm afraid, but had also exhibited fantastic performance in terms of archery. She used some kind of she used some terms of Japanese terms for to account for some stages of the overall process of firing an arrow, and how important it was in the period of Sinto period that summarized as a regimental, if you like, way of breeding. We have, of course, still being in the area of ancient cultures, the frescoes and engravings and etchings and carvings in areas like in the cultures I mentioned before, but also in the Minor Crete and also in the caves of France, way back to Neolithic. Mayans lived in about 3000 BC to 1000. And then archery was incorporated as such in fighting techniques by the Greeks, but not so much like in the ancient cultures I mentioned before. The Romans and the Greeks actually tried to more or less utilize fencing and long, short-range weapons as opposed to what has been going on in Japan and Mongolia. Of course, in countries also like China and Far East, more or less. She also made a very interesting point about the importance of breathing and the cycle in firing the target, firing the arrow on the target, and the importance of psychological factor, which dominates sometimes the overall performance and approach of the archer. If the archer starts thinking of how possible it is to lose concentration and because of a misfire arrow and because of not hitting the target, then that could be fatal for the rest of his efforts. And that also could be reversed, and if he starts thinking that just because he hit the target a couple of times in a row, that will be the case for the rest of his shots, then again he might grow to be overconfident and over-ambitious, and that might again subvert his overall psychology and make him lose the target, miss target. She also said that, made clear that it's a whole combination of things: psychological, the breathing process, the concentration of the archer, the overall familiarity with the archer, which she smartly pointed out that she was also up against in the first stages, and she could not actually so very well handle the archer, the bow, but later she grew so familiar with that she felt it as a part of her body, and that also was reflected in her performance and the honors that she amassed over the years. It was a really very eloquent account. It's a pity we don't have now, because it's going up to 10 past 1, time for questions, but just a very brief question, because I am, an exponent and fan of foreign international honors. Have Greek archers scored any international honors, Mrs. Meramveliotaki? Yes, of course. Can you just tell us in a minute what have we done? I may say that the last winning was the past July, where our Greek horseback archery team went to Italy
and a 13 years old girl took the second place. Oh. It was her first Lovely. games Great. Yes, in yes. traditional archery. Lovely. Yes, It yes. was a pride. It was indeed. Yes. Thank you very much indeed. Okay. Save any kind of questions you like for the speakers who went before, took the floor before, started from Mr. Hager and John Lissus and Ms. Meramveliotaki for the afternoon session, because we need to break now for our lunch, and we'll be back with the evangelists later. Okay. Thank you very much indeed.